Περί πόσου ακριβώς πρόκειται? 30.000 σωστά να τα πάρω. Δραχμάς. Ορίστε. Δραχμάς, βέβαια τι έχει αυτό, φάσουλα. 30.000 δραχμάς. Δραχμάς δεν δίδω. Και τι, δραχμάς δεν δίδεται. Καλά, τι δίδεται. Δίδω όμως λίρας. Λίρες, χρυσάς. Χρυσάς βέβαια. Θα πάρω δηλαδή 30.000 λίρες. Όχι, λίρας δεν δίδω. Καλά, λίρες δίδεται δραχμάς. Δραχμάς δεν δίδω. Μα καλά, με συγχωρείτε, λέει. Τι θα πάρετε, του λέω δραχμάς. Λέει δραχμάς δεν δίδω. Ακούστε, θα πάρετε εις λίρες την αξία των 30.000 δραχμών. Εσείς πάντοτε με εγγυητή τον κύριο Χαρίλο θα υπογράψετε ότι πήρατε, ξέρω εγώ. Χρυσάς λίρες. Λίρας δεν δίδω. Δραχμάς. Δραχμάς δεν δίδω. Μα για σιγά, λίρες δεν δίνετε, δραχμάς δεν δίνετε. Εγώ τι θα υπογράψω για να ξέρω δηλαδή. Υπογράψετε δολάρια. Τώρα μπερδεύτηκα ρε παραπάνω, πώς τα λέει. Είναι απλώς, το λέει καθαρά ο κύριος Τρίφωνας. Τι μου λέει καθαρά. Θα σου δώσει δολάρια. Όχι, δολάρια δεν δίδω. Δολάρια δεν δίνει, τι δεν δίνετε. Δραχμάς. Ωραία, θα πάρω δραχμάς δηλαδή. Όχι. Δραχμάς, θα μου δώσετε δραχμάς σε δολάρια ή δολάρια σε δραχμάς. Όχι, δεν με αντιληφθείτε. Να σας αντιληφθώ, για κάντε το λιανά να δούμε. Θα μου δώσετε εσείς δολάρια. Όχι. Αλλά τι θα μου δώσετε. Ακούστε, δεν υπάρχει λόγο να με εξοφλήσετε σε δολάρια. Τα δολάρια θα τα υπολογίσουμε στη σημερινή τιμή της χρυσής λίρας και θα με εξοφλήσετε εις δραχμάς. δραχμάς. Με συγχωρείτε, τέτοιο σαματά γιατί το θέλουμε όμως κύριε. Ή κάτι άλλο. Τι άλλο δηλαδή. Παίρνετε φράγκα. Φράγκα παίρνω. Φράγκα τα παίρνω. Πώς τα παίρνω. Προσέξτε. Πώς θα δίνεις εσύ. Όχι ελβετικά φράγκα. Όχι ελβετικά. Τι. Γαλλικά φράγκα. Δώσ' τα σε τα ρημά. Βάλ το χέρι στην τσέπη που εμένα στη λόγω το πας και το παίρνεις. Προσέξτε όμως, τα γαλλικά φράγκα θα υπολογιστούν με τη σημερινή τιμή του δολαρίου στην περιοχή της Τερλίνας. Και όταν με εξοφλήσετε δεν θέλω φράγκα. Δεν θέλετε φράγκα, μάλιστα. Τι θέλετε δηλαδή, θέλετε δολάρια. Όχι δολάρια, τα φράγκα θα υπολογιστούν εις δολάρια και θα με εξοφλήσετε εις δραχμάς. Εις δραχμάς, δηλαδή θα πάρω δολάρια, θα τα κάνω φράγκα. Δολάρια δεν δίδω. Δολάρια δεν δίνετε, δίνετε φράγκα. Φράγκα δεν δίδω. Φράγκα δεν δίνετε, δίνετε δραχμές. Θέλετε ισπανικές πετσέτες. Δώσε, τώρα θα σου πω κύριε, με συγχωρείς πάρα πολύ. Θες να δώσεις πετσέτες, δώσε πετσέτες. Δεν δίνεις πετσέτες, δώσε τραπεζομάντιλα. Δώσε φλιτζάνια, δώσε ποτήρια. Δώσε κάτι, να πάρω, μα με συγχωρείς ρε Μπαρμπα, κάτι να πάρω κάτι κι εγώ πικαράς. Δώσε κάτι τέλος πάντων, δώσε κάτι. Έχει λεφτά ο άνθρωπος. Λεφτά έχει αλλά δεν δίνει. Ξέρεις τι λεφτά έχει. Αφού κάθε βράδυ ρε λέατρε, θα τρώει τα μπουζούκια βρε. Θα τρώει τα μπουζούκια ή τρώει τα μπουζούκια. Θέλετε γεν. Τι είναι αυτά τα γεν πάλι. Γεν, νόμιζα. Δεν ξέρω τι τα γεν να τα φας εσύ κύριε. Άντε, παρά να μου πεις Μπαρμπα. Πολύ νευρωτικός ο ανησιός. Τι να σου πω τώρα.